στα πλουκάσια και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε κορώνα. Παιδιά, τώρα φορτώνω να μπούμε. Άρα παιδιά, τώρα κάτι έχει πάθει. Τώρα φορτώνω. Μπήκαμε σε μια πίστη αυτή εδώ. Παιδιά, τώρα προσπαθώ να την καθίσω. Παιδιά, όχι! Πάλι καλά. Όχι! Πρέπει να περάσει. Και τώρα. Όχι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτή. Όχι. Όχι. Έλα. Όχι. Όχι. Όχι ρε φίλε. Μην ξεχάσει. Όσο εγώ παίζω τώρα, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Έλα ρε φίλε. Παιδιά, αυτή είναι η πιο δύσκολη πίστα που έχω παίξει στη ζωή μου. Ξέρω γιατί. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Τώρα. Αυτό είναι. Όχι. Ναι, έλα. Ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Παιδιά, τώρα πάμε στη δεύτερη πίστα. Όχι. Εντάξει την πλάτη. Όχι ρε φίλε.